ήρθαν και κατάθεσαν τους κανονισμούς πριν μερικές μέρες, 250 σελίδες, και υπό τον εκβιασμό και τις πιέσεις που έχουν δημιουργηθεί από κάποιους μέσα στην κοινή ακόμη γνώμη, έρχεται σήμερα η Βουλή των Αντιπροσώπων να ψηφίσει κάτι το οποίο πιθανόν αυτόν το κάτι να είναι και λάθος. Και αυτοί που σήμερα ασκούν κριτική ή θα ασκήσουν κριτική σε κάποιους που πιθανόν να καταψηφίσουν, να τηρήσουν αποχή και να επικροτήσουν εμάς που θα το υπερψηφίσουμε, αύριο αν υπάρχει το οποιονδήποτε λάθος θα είμαστε υποδίκη, γιατί ξέρετε, εψηφίσετε κάτι το οποίο δεν μελετήσετε. Θεωρώ, κύριε Πρόεδρε, ότι αυτή η διαδικασία, αυτή η μέθοδος είναι λανθασμένη εντελώς και αντιλαμβάνομαι ότι στο μέλλον η οποιαδήποτε... Τόση δουλειά, θα χάσαμε τα βάθρα, sorry.